Έλα Δημήτρη, σήκω να περάσει ο κόσμος. Θα ανέβει από τη βάρκα. Ωραία, αριστεροβαρής, ωραία Αντρέα. Ναι, όλα. Πολύ αριστεροβαρής. Μπράβο κύριε Ασκέτη, ναι. Χειμερινή κολυβήτρια είναι. Όχι, αλλά έγινε. Α, έτσι. Τι νομίζει, και το Περιστέρι. Από πού τα φύγανε το Περιστέρι? Θα το φέρα. Κάτσε μην πέσουμε. Ο πατέρας τα φέρα. Ναι. Άμα πέσει θα το πιάσει. Θα μάθει μπάνιο. Μας έχουν το ίντερνετ σε λίγο. Θα το μάθουν και οι Αμερικάνοι. Θα το δουν. Ναι. Το γύρο. Σούλα το γύρο. Πάμε τώρα. Σήκω Δημήτρη. Σήκω Δημήτρη. Και του χρόνου, να είσαι καλά. Και του χρόνου, Αντρέα, και του χρόνου. Πάμε στη μαμά γρήγορα. Εκεί που θα βγει, πάμε από εδώ.